Πες το ποίημα. Hello, I'm Katerina Economou and I compete on division on ELPIC 2025 in division of scaled women workout 2. Άρα πάμε να δούμε πάνω το τέτοιο. Μέτρασε στην καυκάλα. Από εκεί που σου δείξα βάλ' το, έλα. Άντε, θέλουμε. 15 centimeter. Οκ. Μπράβο. Ωραία. The rower is a concept 2. The barbell. 5 kilos. 2.5. Here 5 kilos. and the barbell is 15 here. 2.5 and 5. Λοιπόν, πήγα πάνω να κάτσεις. Έτσι δεν βάλει, κάνει έτσι. Πάτα το πάνω δεξί κουμπί να μην δένειωσουν όλα. Το πίσω. Ναι, πάτα το. Το πάνω δεξί. Ωραία. Εκεί. Λίγο πιο σφιχτά που να μπορείς να τα βγάζεις και να τα βάζεις, αλλά να μπορείς να το κάνεις αυτό. Μην το σφίγγεις τέρμα. Τώρα βγαίνουνε. Ωραία. Και να μπαίνουν με τη μία. Λοιπόν, Κατερίνα, είσαι έτοιμη. Σε 10. 5, 4, 3, 2, 1. Πιάσε. Κατέβα. Μέτρητες. Πιάσε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, εντάξει μάλλον, εντάξει, 7, 8, 9, μέτρα. 10, 11, 12, 13, 14. Πάμε. Ωραία, πάμε. Και γκρι, αυτό που κάνεις. Τα κουτάκια σου. Πάμε. 1. Πάμε. 2. 3. 4. Άλλα 5. Πάμε. Μην έρθει μπροστά. 5. Άλλα 4. 1. Πάμε. Πιάσε. Περίμενε Μάνο. Εγώ δεν σου μιλάω πότε. Πάμε, πιάσε. 4 και 1. Στο καλό. 6. 7. 8. 9. Ωραία. Στο row. Πήγαινε στο row. Τράβατε στην παράρρηση πιο εδώ, πήγε 5 μέτρα κάτω. Πάμε, Κατέρινα. Ξεκίνα σιγά σιγά. Πιο γρήγορα. Όχι, θα σκάσει. Δεν νωρίς ακόμη. Εκεί κράτα. Ωραία. Πάμε. Έλα, πάμε. Και 1. Πάμε. 1. 2. 3. Ναι. 4. 5. 6. 7.
9. 10. 11. 12. 13. Πάμε. 14. Όχι. 14. Πάμε. Ωραία. Πάρε 2 αναπνοές, μην πεις αμέσως. Και μην πηδάς μπροστά. Πιάσε. Πάμε σιγά σιγά. Πιάσε. Πιάσε την hamstring σου. 1. 2. Ωραία. 3. Μην πηδάς μπροστά. Εδώ κοντά, εδώ. Πας οι βόλτες. Εκεί θα ξεκουράζεσαι. Πιάσε. Πιάσε. 4. 5. 4 μήνες. Πάμε. 6. 3 μήνες. Μην πηδάς μπροστά. Πιάσε τώρα. Έλα πάμε, πιάσε. 3 είναι κάντα. 1. 8. 9. Ωραία. Πάνω φέρει την παρέλαση πίσω. Έλα, πιάσε. Ξαναμηδένισε το τώρα. Μηδένισε το πέρι. Ωραία, τράβα. Άσο. Μην πέφτεις. Πάμε. Τράβα. Έλα. 4. 11. Άστο. Πάμε, πες γρήγορα. Πάμε και 1, 2, 3, 4. Δεν με τρέχει. 3. Μην κάνεις τσάμπα. 4, 5, 6, Πιάσε. 7, μπράβο. 8, μπράβο. 9, Πιάσε. 4, 10, πάμε 4, 11, 12, έλα 3. 2 μείνανε, 2. 3 μείνανε. 13, 14. Ωραία. Έλα. Δύο. Μη σπάσεις, πάμε. Μη σπάσεις, σφίξε τα δόντια. 3. Σφίξου, πάμε. 4. Μπράβο, σφίξου κι άλλο. Τσακανά. 1,5 λεπτό έμεινε. 1,5 λεπτό Έλα. έμεινε. Πάμε. 4. 5. 5, 5. Πάμε. 6. Έλα τώρα, 3 μήνες. Πιάσε, δεν έχουμε χρόνο. 7. 2. Σφίξου, 8. 1 είναι κάτω. Ωραία, πάμε κοπηλατικό. Γρήγορα, δεν έχεις χρόνο τώρα. Πιάσε, τράβα. Ό,τι έχεις τώρα, ό,τι έχεις είναι. Είναι 40 δευτερόλεπτα, τράβα, ξάπλωνε πίσω. Όλη δύναμη θέλω πάνω. Δεν είναι αυτό ότι έχεις, δώσε ό,τι έχεις, είναι 30 δευτερόλεπτα.
Τράβα Κατερίνα. Τράβα Κατερίνα. Πάμε. Τράβα Κατερίνα. Τράβα. 20 δευτερόλεπτα είναι. Έλα να προλάβεις και λίγα pull-ups. Πάμε. Πάμε, πάμε, πάμε. 10. Τράβα Κατερίνα. Κατερίνα δεν τραβάς. Γιατί έχει μείνει αυτό. 3, 2, 1, time. Πρόλαβε και έκανε το ρόγο. $15, 2.5 and 5. 5, 2.5, 15 kilos barbell. Μα το ρόγο δεν είναι